Εμείς βέβαια στα χρόνια τα δικά μας ζοριστήκαμε, μας ζόρισαν οι δάσκαλοι μας και πολύ καλά έκαναν, το ίδιο και οι γονείς μας. Θεωρώ όμως ότι αυτά που εμείς αποκομίσαμε από το σχολείο δεν έχουν καμία σχέση με το συνοθήλευμα γνώσεων που αποκτούν τα παιδιά τώρα. Πάρα πολλά πράγματα σε πολύ λίγο χρόνο, με αποτέλεσμα τελειώνουν το σχολείο και τους είναι αδύνατο να συντάξουν καν μία συστατική επιστολή, ούτε καν ένα βιογραφικό. Αυτό το πράγμα θεωρώ πως είναι απαράδεκτο. Δεν θα σας καθυστερήσω, απλά επειδή αγαπώ πάρα πολύ την ελληνική γλώσσα. Όσοι από εσάς διαβάσατε το βιβλίο θα είδατε ότι στο γρίφο που υπάρχει μέσα και που ο οποίος θα λυθεί σε ένα άλλο βιβλίο, υπάρχει η αρχαία ελληνική γλώσσα και υπάρχει και η καθαρεύουσα. Εγώ προσωπικά την καθαρεύουσα την λατρεύω και θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα για να μην σας κουράσω. Είναι ένα γράμμα που αφήνει η Ερυφύλη στη φίλη της με σκοπό να της αναθέσει κάποια πράγματα. Αγαπημένη μου ερατό, ελπίζω και εύχομαι η επιστολή μου να σε έβρει υγιήν οικογενειακός και εμείς επίσης υγιένομεν. Από τις τελευταίες μας συναντήσεως, αγαπημένοι φίλοι μου, δεν έχουν λάβει χώραν πολλά και διαφορετικά. Η ζωή μας συνεχίζεται το ίδιο ήσυχη, ενίοτε ανιαρή, οφείλω να ομολογήσω. Ο Σωκράτης απορροφημένος με τις δουλειές του και εγώ με τα οικιακά μου και τα κοινωνικά μου, όλα όσα γεμίζουν τις ώρες μου, όχι ωστόσο και την ψυχή μου. Ο λόγος της επιστολής μου αυτής, ερατό μου, είναι ένα όνειρο που είδα τη χθεσινή νύχτα, ένας εφιάλτης στην πραγματικότητα, που με το ξύπνημά μου σήμερα με έβαλε σε σκέψεις. Δεν χρειάζεται να σου αναφέρω το τι με ταλαιπώρησε και μου στέρισε την ηρεμία του ζωοδότου ύπνου, καλή μου. Θα σου πω μόνο κάποιες σκέψεις και αποφάσεις μου, με αφορμή βέβαια το κακό εκείνο όνειρο. Γνωρίζεις ασφαλώς την έγνοια μου για το αγόρι εκείνο της προσφυγικής οικογενείας που απατηλά ελπίζοντας θέλησα να φέρω στη ζωή μου, έτσι όπως η μοίρα έφερε και εκείνο στην πόρτα του σπιτιού μου και που δυστυχώς για μένα δεν ετόλμησα με θάρρος να διεκδικήσω και να αποκτήσω, δηλιάζοντας ενώπιον της κοινωνικής κατακραυγής και των οικογενειακών αναστολών. Τι λάθος μέγα! Πόσον έχω μετανιώσει για την υποχώρησή μου εκείνη στις πιέσεις της πενθεράς μου. Πόσον έχω κλάψει για τη μοναδική εκείνη ευκαιρία που η τύχη μου παρήχε και που εγώ δηλιούσα απέρριψα. Περιττόν είναι βεβαίως τώρα να αναλογίζομαι τα γιατί και τα ίσως, ήδη η μοναξιά που με περιβάλλει σε αυτό το μεγάλο σπίτι με τιμωρεί αρκετά. Και οι τύψεις μου, υποθέτω, είναι εκείνες που με οθούν να προσπαθήσω να παρέξω σε εκείνο το ποθητό αγόρι όσα ολίγα ή μπορώ από τα πολλά, τα άφθονα που θα μπορούσα να του παρέξω εάν ήταν ο υιός που τόσο επιθυμούσα και που ποτέ δεν απέκτησα. Αυτή είναι η καθαρεύουσα, η ομιλούσα καθαρεύουσα, που όπως βλέπετε δεν έχει τίποτα το δύσκολο ή το ιδιαίτερο. Αντιθέτως, κατά την άποψή μου, έχει τη γλυκύτητα και την αρμονία που λείπει από τα γιόλο και τα γιωμάν των νέων σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε απόψε. Μου δώσατε πολύ μεγάλη χαρά, κουράγιο. Είναι δύσκολο να είμαι εγώ εδώ και εσείς εκεί απέναντι. Όμως, οι ματιές σας και η αγάπη που νιώθω να έρχεται σε μένα μου δώσανε το θάρρος για άλλη μια φορά. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω το Δημήτρη και την Ελευθερία, γιατί είπαν και έγραψαν για μένα ιδιαιτέρως κολακευτικά πράγματα που θεωρώ ότι δεν μου αξίζουν, δεν έχω κάτι το ιδιαίτερο να επιδείξω. Τα παιδιά μου, βεβαίως, το Στράτο μου, την Κάτια μου, τη Γόγα μου και τη Γιούλα μου που είναι στην Αθήνα και είμαι σίγουρη πως είναι νοητά μαζί μου.
Θέλω να ευχαριστήσω φυσικά τους εκδότες μου, το Γιάννη, την Τίνα και όλη την ομάδα που κουράστηκε για να φτιάξει το βιβλίο τούτο. Τους οικοδεσπότες του χώρου μας, τον κύριο Νέο και τον κύριο Βασιλικό, που μας παραχώρησαν το θαυμάσιο και πολύ δροσερό τούτο χώρο, να περάσουμε μια ώρα ευχάριστη. Σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ. Καλή σας νύχτα. Ανακεφαλαιώνοντας, θα έλεγα ότι το έκτο βιβλίο της Μέλης Βυζανιάρη Τσακού διεκδικεί θέση στις προτιμήσεις και τη βιβλιοθήκη μας, γιατί καταρχήν αγγίζει ευαίσθητες χορδές της ψυχής μας, όπως συμβαίνει πάντα με ό,τι έχει σχέση με τα μικρασιατικά. Περισσεύει το συνέστημα, ενώ η Μέλη δεν διστάζει να σημειώσει και το αρχικό κούμπομα των ντόπιων απέναντι στους πρόσφυγες με ελάχιστες εξαιρέσεις. Διαβάζεται ευχάριστα, ενώ υπάρχει και μια σχετική αγωνία ως προς την κατάληξη. Και μάλιστα θα ήθελα να σας πω το εξής, ότι αρχίζοντας το βιβλίο να το διαβάζω, και εκεί που λες για το γρίφο, λέω, όπα, Ντόν Μπράουν, κώδικας Νταβίτσι. Ο γρίφος εκεί πέρα, λέω, εδώ κινείται κάτι σπουδαίο. Λοιπόν, θερμές ευχαριστίες σε όλους εσάς που είσαστε ένα υπέροχο, θαυμάσιο ακροατήριο, να είστε πάντα καλά. Θερμές ευχαριστίες στο Μανώλη Νέο και στο Σταύρο Βασιλικό για αυτή την υπέροχη φιλοξενία και επίσης να σας πω ότι το νερό, τα αναψυκτικά είναι προσφορά της Μέλης, ενώ τα γλυκά είναι της Ιταλίας. Θέλει να σας γλυκάνει η Ιταλία, ώστε αν μη τι άλλο τουλάχιστον να την προτιμάτε. Να είστε καλά. Γεια σας.